ήρθατε. 3 μέρες απομένουν για τη μεγάλη γιορτή των Χριστουγέννων. Τα Χριστούγεννα είναι συναίσθημα, όχι ένα απλό ραντεβού στο ημερολόγιο. Η αγάπη γεννιέται τα Χριστούγεννα. Μπορούμε να την καλωσορίσουμε, να την υπερηφρονήσουμε, να είμαστε μέρος της ή να την προσβάλλουμε, αλλά κανείς δεν θα μπορέσει να σβήσει ποτέ το φως της. Η απόψινή γιορτινή βραδιά διοργανώθηκε από το νεοσύστατο τμήμα της χοροδίας του Συλλόγου με υπεύθυνη την κυρία Κορνηλία Κουντούρη. Το τμήμα της χοροδίας ξεκίνησε τον περασμένο Οκτώβρη και φιλοδοξεί να επιτύχει τη διαχρονικότητα των άλλων τμήματων του Συλλόγου. Κάλατα, μουσικές μελωδίες και μια χριστουγεννιάτικη ιστορία περιλαμβάνονται στην παράσταση που θα παρακολουθήσετε. Ευχαριστούμε θερμά την κυρία Μαρία Μαρίνου για τη μουσική υποστήριξη της χοροδίας, την εταιρεία Πιέτρης Γκρουπ, τις κυρίες που ετοίμασαν τα εδέσματα για το γιορτινό μπουφέ, τους κυρίους που προσέφεραν το τεχνικό εξοπλισμό και μέρους του ελεύθερου χρόνου τους, τον Σπύρο, τον Μάρκο, τον Κωνσταντίνο, τον Αλέξανδρο που βοήθησαν να μεταφερθούν οι καρέκλες στον όροφο. Χρόνια πολλά! Κάλατα. Όπως λέει ο λαός μας, 12 μέρες γιορτινές, Χριστούγεννα σημαίνουν, Χριστούγεννα Πρωτούγεννα, πρώτη αρχή του χρόνου, καθώς και η χριστιανική λατρεία, όπως και οι άλλες μεγάλες θρησκείες της Ανατολής. Ήρθε να τοποθετήσει τη γέννηση του Μεσσία σε αυτήν ακριβώς την κρίσιμη χρονική περίοδο. Με αφετηρία τον έντονο συμβολισμό του χειμερινού ηλιοστασίου, όταν πλέον μετά την πιο μεγάλη νύχτα το φως αρχίζει να αυξάνει και η ελπίδα μιας νέας ζωής προετοιμάζεται στα σπλάγνα της γης. Ένα ολόκληρο δέντρο στείνεται στη μέση της γιορτής, σύμβολο της αναβλάστησης και της καινούργιας ζωής, ελπίδα και παρηγοριά στην έκρωση του χειμώνα. Το συνήθιζαν άλλωστε και οι Ρωμαίοι στη γιορτή των Καλυζών, που δάνεισε το όνομά της και στα χριστιανικά κάλατα. Κρεμούσαν στις πόρτες και τα παράθυρα δάφνες και μύτια και πράσινα φυτά, βάζοντας μέσα στα κλαδιά γιορταστικά φαναράκια. Το έθιμο το συνέχιζαν και στα βυζαντινά χρόνια, στολίζοντας κατά το 12ήμερο των Χριστουγέννων τα σπίτια και τα μαγαζιά με κλαδιά, αμπολιά και δάφνες. Το καραβάκι, το στολισμένο δέντρο, τα πράσινα αγκαυτά φυτά, καθώς και τα υπόλοιπα σύμβολα των Χριστουγέννων, όπου ο χριστιανισμός συναντά την παγανιστική λατρεία, έχονται να σμίξουν με τους ήχους από τις φωνές και τα όργανα που συνοδεύουν τα κάλατα. Την πόλη οι ουρανοί
Αποστέλη. Να είστε καλά. Κρητικά κάλαντα. Τα παιδικά αυτά αιγυπτικά τραγούδια αντιπροσωπεύουν μια παλιά ελληνική παράδοση που αναφέρεται ήδη στον Όμηρο. Τα απαντάμε επίσης και στην κλασική εποχή με το όνομα Ιρισιώνη, όταν παιδιά που ζούσαν και οι δυο γονείς τους έφερναν στα σπίτια το μήνυμα της καλής τύχης και της γονιμότητας με τραγούδια, κρατώντας στολισμένα κλαδιά δέντρων. Πενέματα λοιπόν για τον αφέντη του σπιτιού, μακαρισμοί και ευχές για αυτό το σπίτι που ήρθαμε, που η παράδοση τοποθετεί 9 μήνες πριν από το άστρο της Βιθλεέμ στο στόμα του τυφλού βάρδου που οδηγούν και παραστέκουν τα μικρά παιδιά. Στίχοι που παραπέμπουν στα νεοελληνικά κάλαντα με εκπληκτικές αναλογίες. Χριστούγεννα, Πρωτούγεννα, πρώτη γιορτή του χρόνου. Για βγάτε μαθαίνετε πως ο Χριστός γεννιέται. Γεννιέται κι ανατρέφεται στο μέλι και στο γάλα. Το μέλι τρώνε οι αρχόντες, στο γάλα οι αφεντάδες. Και το μέλι σοβότανο το λούζονται οι κυράδες. Εμείς εδώ δεν ήρθαμε να φάμε και να πιούμε. Μόνο σας αγαπούσαμε κι ήρθαμε να σας δούμε. Δώστε μας και το κοκόρα, δώστε μας και την κότα. Δώστε μας και 5-6 αυγά να πάμε σ' άλλη πόρτα. Εδώ που τραγουδήσαμε πέτρα να μοιραήσει κι ο νοικοκύρης του σπιτιού πολλούς χρόνους να ζήσει. Αυτά τα κάλαντα που ακούστηκαν τα μωρέιτικα. Τα πενέματα και οι ευχές πέρναγαν με τα τραγούδια από γενιά σε γενιά, συνυφασμένα στα ρωμαϊκά χρόνια με τις καλένδες που γιόρταζαν στις πρώτες μέρες του Γενάρη την είσοδο της νέας χρονιάς. Έτσι, τα τραγούδια της Ερσιώνης και των καλενδών πήραν τη μορφή μιας μυθοποιημένης εξιστόρησης των γεγονότων, των ημερών, ενώ διατηρήθηκαν οι ευχές για το σπίτι και τα πενέματα των νοικοκυρέων. Τα μικρά παιδιά μεσολαβούν ανάμεσα στο υλικό και το πνευματικό κόσμο για να φέρουν μαζί με την νιώτη και τη δύναμη των συμβόλων και της μουσικής τους, την ελπίδα και την αισιοδοξία μπροστά σε μια καινούργια περίοδο που ξεκινάει. Και για να γίνει αυτό χρειάζεται πάνω απ' όλα το τραγούδι, γιατί οι επικλήσεις και οι ευχές παίρνουν άλλη διάσταση όταν τραγουδιούνται. Δίνουν επισημότητα, ξεπερνούν τη μνημοσημεία του λόγου και μοιράζονται τη φόρτιση των συμβόλων που τα συνοδεύουν. Ο λόγος που τραγουδιέται γίνεται λόγος μαγικός. Για σένα κόρη όμορφη ήρθαμε να τα πούμε και τα καλά Χριστούγεννα για να σου ευχηθούμε. Φέρτε μας κρασί να πιούμε και του χρόνου να σας πούμε, και του χρόνου να σας πούμε. Φέρτε μας κρασί να πιούμε. Αν έχεις κόρη όμορφη βάλε τη στο ζεμπιλί και κρέμασε την αψιλιά να μην τη φάνει ψηλή. Φέρτε μας κρασί να πιούμε και του χρόνου να σας πούμε, και του χρόνου να σας πούμε. Φέρτε μας κρασί να πιούμε. Σ' αυτό το σπίτι που ήρθαμε καράβια είναι ασημένια, του χρόνου σαν και σήμερα να είναι μαλάματένια. Φέρτε μας κρασί να πιούμε και του χρόνου να σας πούμε, και του χρόνου να σας πούμε. Φέρτε μας κρασί να πιούμε. Έφαγαμε το πετεινό να φάμε και την κότα. Δώστε μας το φλουράκι μας να πάμε σ' άλλη πόρτα. Φέρτε μας κρασί να πιούμε και του χρόνου να σας πούμε, και του χρόνου να σας πούμε. Φέρτε μας κρασί να πιούμε. Αυτά που ακούστηκαν τα κάλαντα των Κυκλάδων.
Θα ακούσουμε τώρα την ιστορία 5 μικρών φίλων, όπως την αφηγείται ο Ναπολέοντος Λαπαφιώτης, οι οποίοι έζησαν κάτι μαγικό την παραμονή του Χριστουγέννου. Από πολύ πρωί, σχεδόν προτού να βγει ο ήλιος, είχαν πάρει σβάρνα όλη τη γειτονιά και είχαν πει τα κάλαντα σε όλα τα γύρω σπίτια. Δεν είχαν αφήσει πόρτα, μάντρα, μαγαζί να μην χτυπήσουν. Να τα πούμε, να τα πούμε. Στο μεσημέρι η βόλτα τους ήταν τελειωμένη και μη έχοντας που αλλού να πάνε, πήγαιναν ξανά στα ίδια σπίτια. Ήταν ο Μίτσος, ο Τάσος και ο Λευτέρης, αυτοί που τραγουδούσαν. Και ο Γιώργος με το τρίγωνο και ο Κότσος που βαρούσε τη φυσαρμόνικα. Και η δουλειά είχε πάει φίνα. Οι τσέπες τους ήταν βαριές από δεκάρες και από φράγκα. Είχαν τόσους γνωστούς παντού. Όλες οι γυναίκες τους ήξεραν. Όλος ο κόσμος σχεδόν τους αγαπούσε. Δεν ήταν σπίτι που να μην είχαν κάνει κάποτε θελήματα. Μαγαζί που να μην είχαν κάποτε δουλέψει. Ως και ο Μπαρμπαστάθης, ο Μπακάλης, ο Γκρινιάρης που του είχαν σπάσει κάποτε τα τζάμια, έβγαλε και τους έδωσε ένα δίφραγκο. Κατά τις 2 το απόγευμα, αφού τσίμπησαν λίγο φαΐ στο πόδι, αποφάσισαν να ξανοιχτούν και σε άλλες γειτονιές. Το βράδυ τους βρήκε μακριά, στην άλλη άκρη της Αθήνας. Αποφάσισαν να πάνε και στον κινηματογράφο. Μπήκαν μέσα με το τρίγωνο και τη φυσαρμόνικα, χωρίς να ξέρουν τι ταινία έπαιζε, και κάθισαν μπροστά, στις πρώτες θέσεις που ήταν αδιανές. Όταν τελείωσε ο κινηματογράφος, ήταν 12. Χτυπούσε η καμπάνα. Και ξεκίνησαν για τη γειτονιά τους, χοροπηδώντας και κάνοντας αστεία, βαρώντας καρπαζιές ο ένας τον άλλο, με φωνές και με κυνηγητά. Και ενώ προχωρούσαν έτσι, αφού είχαν στρίψει ένα σωρό γωνίες, ξαφνικά ανακάλυψαν πως είχαν χάσει το δρόμο. Δεν περπατούσαν πια σε δρόμο, αλλά περνούσαν μέσα από χωράφια και τα πόδια τους βούλιαζαν μέσα στο χώμα, που φαινόταν σαν υγρό από οι βροχές. Δεν υπήρχε γύρω τους τίποτε, παρά που και που ο ίσκιος ενός δέντρου. Τα άστρα έλαμπαν ψηλά στον ουρανό και η αστροφεγγιά τους ήταν τόσο δυνατή που προχωρούσαν μέσα στα σκοτεινά, χωρίς να ξέρουν κατά που βαδίζουν, αλλά και δίχως να παραπατάνε. Περπατούσαν σιωπηλοί και εκσταστικοί, με τα μάτια καρφωμένα στον ορίζοντα, με εμπιστοσύνη, δίχως να φοβούνται, μόνο που τώρα δίχως να το θέλουν και δίχως να σκεφτούν γιατί το κάνουν. Ήταν και οι 5 τους, πιασμένοι από τα χέρια. Η ησυχία ήταν τόσο απόλυτη, ώστε οι καρδιές τους που χτυπούσαν ακουγόντουσαν με έναν ήχο ρυθμικό και κρυσταλλένιο. Και τότε είδαν πως το φως αυτό ήταν το φως ενός μεγάλου άστρου δυνατού που ξεχώριζε μέσα από το άλλα σε ένταση, σε γλύκα και σε πάθος. Και προχωρούσαν προς το φως αυτό, μαγεμένοι και σαν υπνοτισμένοι, δίχως να νοιάζονται καθόλου που πηγαίνουν. Με την καρδιά πλημμυρισμένη ευτυχία, σαν να είχαν πιει, χωρίς να το καταλάβουν, κάποιο γλυκό και αλόκοτο κρασί. Και έπειτα είδαν κάποια λάμψη που τρεμόσβηνε σε ένα σπιτάκι
μακριά. Ήθελαν δεν ήθελαν, τα πόδια τους έφεραν εκεί. Κατάλαβαν πως εκείνη η μικρή μάντρα ήταν μια φτωχική μικρούλα στάνη και στο βάθος της μικρής εκείνης στάνης μια μικρούλα ξύλινη καλύβα. Και καθώς προχωρούσαν να μπουν μέσα στη μάντρα, γιατί μια δύναμη παράξενη τους έσπροχνε, είδαν κόσμο συναγμένο μέσα. Και όλος αυτός ο κόσμος ήταν πολύ αλλιώτικα ντυμένος. Ήταν σωσμένο το κορμί τους με προβιές και είχαν τους ώμους και τα πόδια τους γυμνά. Τότε θέλησαν να προχωρήσουν πάρα μέσα. Γλίστρησαν μέσα από τους αμίλητους ανθρώπους που στεκόσανε τριγύρω σαν αγάλματα και οι περισσότεροι ήταν γονατισμένοι και έφτασαν ως την πόρτα της καλύβας. Στην αρχή δεν μπόρεσαν να διακρίνουν τίποτε. Τόσο πολύ τους θάμπωσε το δυνατό φως που έβγαινε από τα βάθη της καλύβας. Έπειτα όμως, σιγά σιγά συνήθισαν και άρχισαν να βλέπουν καθαρά. Η καλύβα ήταν φωτισμένη. Ήταν πλημμυρισμένη από φως, χωρίς να φαίνεται ολότελα στο μάτι από πού ερχόταν τόση λάμψη. Κοίταζαν με μάτια θαμπομένα και δεν μπορούσαν να τα ανακαλύψουν. Είδαν τότε, στη μέση της καλύβας, καθισμένη χάμω, μια γυναίκα. Το πρόσωπό της δεν φαινόταν διόλου. Στην αγκαλιά της είχε ένα μωρό. Ήταν καθισμένη χάμω σε ένα παχύ, χοντρό δεμάτι άχυρα και ήταν προσιλωμένη στο μωρό της. Δεν σήκωνε τα μάτια από πάνω του. Δίπλα της στεκόταν ένας άντρας, που κι αυτός ήταν ντυμένος σαν τους άλλους, με μια προβιά στη μέση και ξυπόλυτος. Και οι δυο κοιτούσαν με λαχτάρα το μωρό. Τότε η γυναίκα σήκωσε τα μάτια και μια στιγμή τα κάρφωσε στο πλήθος. Φαινόταν νέα και πολύ ωραία, με μάτια τρυφερά και πονεμένα, μάτια τόσο γεμάτα καλοσύνη. Τα παιδιά κατάλαβαν αμέσως πως έπρεπε και αυτά να γονατίσουν. Έγειραν και τα 5 στη σειρά και η καρδιά τους χτυπούσε δυνατά. Ένιωθαν τώρα
μια παράξενη λατρεία, μια καινούρια και αναξήγητη λατρεία. Δίχως να μπορούν να πούν λέξη, σαν να τους είχε πάρει τη μιλιά. Ποιον αυτό το μικρό παιδί που η Παναγιά κρατάει, τον αγνουρίζει και τραγουδεί και τρυφερά το κοιτάει. Είναι ο μικρός Χριστός που ήρθε ανάμεσα. Στην καλύβα, παρά το βέλασμα των ήμερων προβάτων που πλάγιαζαν τριγύρω στη γυναίκα και είχαν ακουμπισμένα τα κεφάλια τους στα γόνατά της και στη μαύρη της ποδιά. Κι ήταν παντού σαν μια πανόρια μουσική, σαν μια αόρατη μεγάλη αρμονία, λες κι όλα τραγουδούσαν δίχως ήχους ένα βαθύ και αιώνιο σκοπό. Και τα παιδιά έγειραν το κεφάλι και ακούμπησαν το μέτωπο στο χώμα. Κι ήταν σκυμμένα έτσι χάμω και τα χείλη τους φιλούσαν το χώμα. Κι άξαφνα άκουσαν σαν ποδοβολητά αλόγων. Σήκωσαν τότε τα κεφάλια τους και κοίταξαν. Είδαν πίσω τους, στην είσοδο της μάντρας, να ξεπεζεύουν 3 ωραίοι άντρες, ακόμα πιο παράξενοι ντυμένοι. Φορούσαν ρούχα βελουδένια και είχαν επάνω και ντυμένα με χρυσάφι τα άστρα και στη μέση το φεγγάρι. Στα αυτιά τους ήταν περασμένα σκουλαρίκια και κουβαλούσανε πολύτιμα κουτιά σκαλισμένα γύρω-γύρω με ζεντέφια. Μόλις ξεπέζεψαν, προχώρησαν κι 3 και έφτασαν ως την πόρτα της καλύβας. Έπεσαν τότε χάμω και προσκύνησαν. Και αφού φιλήσανε το χώμα και προσκύνησαν, σηκώθηκαν και στάθηκαν στη μέση και άνοιξαν τα πολύτιμα κουτιά και όλος ο τόπος γιόμισε αρώματα μεθυστικά και αλόκοτα λιβάνια που σκέπασαν τη μυρωδιά του στάβλου και την αποφορά της κοπριάς και έκαναν τη μικρή καλύβα να μοσχοβολά σαν ναός και έβγαλαν μέσα από τα κουτιά φανταχτερά στολίδια, ρουμπίνια και τοπάζια και αμέθιστους και περιδέρια όλο μαργαριτάρια και τα κούμπησαν στις γυναίκας στην ποδιά. Και τα παιδιά σηκώσανε τα μάτια τους και ξανακοίταξαν μπροστά τους, θαμπομένα.
Και καθώς άνοιξαν τα μάτια να κοιτάξουν, βρέθηκε το κάθε ένα μέσα στα ρούχα του, στο φτωχικό συνηθισμένο του κρεβάτι. Τότε, το κάθε ένα χωριστά είπε μέσα στα βάθη της ψυχής του πως όλα αυτά τα είχε δει στο όνειρό του. Και γι' αυτό το βράδυ που ξανάσμιξαν δεν έκαμαν ολότελα κουβέντα. Επειδή βλέπεις τα παιδιά, δεν είναι σαν και εμάς, τους πιο μεγάλους, που φλιαρούμε διαρκώς στο καθετή και ξαναλέμε ό,τι είδαμε στον ύπνο μας. Εκείνα δεν τα συζητούν ποτέ, ούτε τα σχολιάζουν μεταξύ τους. Και εξάλλου, τα ξεχνούν την ίδια μέρα. Ωραία. Πρέπει να πω ότι είμαι πάρα πολύ περήφανη για όλα αυτά τα παιδιά εδώ πέρα που τα χασουκίζονιατε. Μέσα σε 2 μήνες κάνανε εξαιρετική δουλειά. Από τις 13 του μήνα ξεκινάμε το νέο μας πρόγραμμα και ελπίζουμε να έχουμε κάποιους από εσάς κοντά μας να συνταξιδέψουμε. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλά Χριστούγεννα, ευχόμαστε και καλή γιορτή. Συλλόγου και πριν σας ζητήσουμε να περάσετε στον γιορτινό μας μπουφέ, είπαμε να σας αποχαιρετήσουμε με ένα ποίημα του Οδυσσέα Ελίτη, το ποίημα που έγραψε για τα Χριστούγεννα. Μπορώ να γίνω ευτυχισμένος με τα πιο απλά πράγματα και τα πιο μικρά και με τα καθημερινότερα των καθημερινών. Μου φτάνει που οι εβδομάδες έχουν Κυριακές. Μου φτάνει που τα χρόνια φυλάνε Χριστούγεννα για το τέλος τους. Που οι χειμώνες έχουν πέτρινα χιονισμένα σπίτια. Που ξέρω να ανακαλύπτω τα κρυμμένα πετροράδικα στις κρυψώνες τους. Μου φτάνει που μ' αγαπάνε 4 άνθρωποι πολύ.
Μου φτάνει που αγαπάω 4 ανθρώπους πολύ. Που ξοδεύω τις ανάσες μου μόνο για αυτούς. Που δεν φοβάμαι να θυμάμαι. Που δεν με νοιάζει να με θυμούνται. Που μπορώ και κλαίω ακόμα. Και που τραγουδάω μερικές φορές. Που υπάρχουν μουσικές που με συναρπάζουν. Και βοδιές που με γοητεύουν. Να περάσετε όλοι σας πολύ ωραία και όσοι σας πέρασε ο προηγούμενος χρόνος και θα φυτέψετε να το ξέρει, να σας το φέρει καινούργιο. Καλησπέριζω φέρνοντας άγερα μυρωμένο. Καλησπέριζω φέρνοντας άγερα μυρωμένο. Απ' τα φρισμένα κύματα χίλιο τραγουδισμένο. Απ' τα φρισμένα κύματα χίλιο τραγουδισμένο. Σ' αυτό το σπίτι που ήρθαμε πέτρα να μοιραγήσει. Σ' αυτό το σπίτι που ήρθαμε πέτρα να μοιραγήσει. Κι ο νοικοκυρής του σπίτιου χρόνια πολλά να ζήσει. Κι ο νοικοκυρής του σπίτιου χρόνια πολλά να ζήσει. Άγιε μου Βασιλάκι μου και Άγιε μου Νικόλα. Άγιε μου Βασιλάκι μου και Άγιε μου Νικόλα. Προστάτευε τους ναυτικούς στην ώρα του κυκλώνα. Προστάτευε τους ναυτικούς στην ώρα του κυκλώνα. Χρόνια πολλά να είστε καλά και εσείς και οι δικοί σας. Χρόνια πολλά να είστε καλά και εσείς και οι δικοί σας. Να'ρθουνε τα ξενάκια σας κι όλοι οι ναυτικοί σας. Να'ρθουνε τα ξενάκια σας κι όλοι οι ναυτικοί σας. Σε όλους σας ευχόμαστε αγάπη, ειρήνη, υγεία. Σε όλους σας ευχόμαστε αγάπη, ειρήνη, υγεία. Καλή
καλή καρδιά χαμογελό και θεία ευλογία. Καλή καρδιά χαμογελό και θεία ευλογία. Αρχιμηνιά κι